Δείτε το προσκύνημά μας στο μεγαλοπρεπές μοναστήρι του Αγίου Νεκταρίου στην Αίγινα και στο πιο ιστορικό μοναστήρι του νησιού, την Παναγία την Χρυσολεόντισσα. Ένα από τα πιο σημαντικά προσκυνήματα της Ελλάδος είναι η Μονή του Αγίου Νεκταρίου στην Αίγινα. Χιλιάδες είναι οι πιστοί που επισκέπτονται κάθε χρόνο το μεγαλόπρεπο μοναστήρι του Αγίου, που είναι αφιερωμένο στην Αγία Τριάδα. Ο Άγιος Νεκτάριος είχε πάντα έντονη επιθυμία για να ακολουθήσει το μοναχικό βίο. Αυτή η επιθυμία του ενισχύθηκε ακόμα περισσότερο κατά την επίσκεψή του στο Άγιον Όρος και τη σύνδεσή του με τον γέροντα Δανιήλ της αδελφότητας των Δανιηλαίων. Από τότε έψαχνε έναν τόπο για να στεγάσει ένα μοναστήρι για το τέλος της ζωής του. Έναν εκκλησιαστικό Παρθενώνα, όπως έλεγε. Αυτή η ανάγκη έγινε πραγματικότητα όταν 4 γυναίκες που συνδεόταν μαζί του πνευματικά θέλησαν να μονάσουν υπό την εποπτεία του. Ο Άγιος βρήκε ένα παλιό εγκαταλελειμμένο μοναστήρι στην Αίγινα στη θέση Ξάντος, στο οποίο αποφάσισε να στεγάσει τις 4 μοναχές και άλλες 3 που ήδη μόναζαν στο νησί. Το μοναστήρι άρχισε να επαναλειτουργεί το 1904 υπό την καθοδήγησή του, παρότι αυτός βρισκόταν ακόμα στη Ριζάριο σχολή. Μακαρίζομεν σε ιεράρχα Χριστού, εκκλησίας των νεόδμητων στήριγμα, ο νεκτάριε θαυμάτων η πηγή. Μακαρίζομεν σε τον εσκάτης χέρις, αναβλήσαντα τον νέκταρ της χάριτος, το εφραίνον ο νεκτάριε πιστούς. Δεύτε πάντες ύμνης οι χωροί των πιστών, εφημίσομεν τον μένα νεκτάριον, τον αρτίος αναλάμψαντα ημί. Επί γης ασίας διετέψας σοφέ, των Αγίων ανεδείχθης ισότιμος και θαυμάτων έδοξας της δωρεών. Χαλεπών κινδύνων και δεινών συμφόρων. Εδώ είμαστε στο ναό του Αγίου Νεκταρίου. Πίσω μου ο νέος ναός και από πάνω είναι το μοναστήρι με τον τάφο του Αγίου, το δωμάτιο που έμενε και όλα τα κοιμήλια. Σε ιεράρχα νεκτάριε, τους προστρέχοντας τη σκέπη σου θερμός. Ουρανόθερίδε ως πατήρ συμπάθης και της τέκνης σου παράσχου νεκτάριε, εις χάριτος τας θείας δωρεάς. Υψηλός το βίο ταπεινός βετονό, ανεδείχθης ιεράρχα νεκτάριε, διακούλτο εδοξάς της θαυμαστός. Νέον άστρον αυτής εκκλησίας Χριστού, σε λαγίζον οικουμένη στα πέρατα, ο νεκτάριε θαυμάτων αστραπές. Εδώ είναι ο νέος ναός του Αγίου Νεκταρίου. Εντυπωσιακό κτίσμα. Διαπρέψα σοφός, εν εις πέρασιν εκράμεις της θαύμασιν,
διασώζον τους καλούντας επιστός. Καθαρθείς Θεόφρον η εν Θεού ζωής, αληθής αρχιερεύσε Χριστός. Η παρουσία του στην Αίγινα συνδέθηκε με δύο γεγονότα που τον κατέστησαν άμεσα λαοφιλή. Ο Άγιος Νεκτάριος αρχικά θεράπευσε ένα δαιμονισμένο νέο, κάτι που μαθεύτηκε γρήγορα. Οι χωρικοί τότε τον επισκέφθηκαν και του ζήτησαν να λειτουργήσει και να δεηθεί στο Θεό, διότι είχε 3 χρόνια να βρέξει στο νησί, με αποτέλεσμα να έχει προκληθεί εκτεταμένη ανομβρία και οικονομική ζημιά. Ο ίδιος, μεσίσο με την παρουσία των νησιωτών, λειτουργήσε και την ίδια μέρα άρχισε να βρέχει. Γεγονότα που εκλήφθησαν ως θεϊκά σημάδια από τους Αιγινίτες. Το 1908 παραιτήθηκε από τη σχολή για λόγους υγείας αλλά και γύρατος και αφοσιώθηκε στο μοναστήρι. Ο Άγιος ζούσε σε ένα σπιτάκι έξω από το μοναστήρι για 12 χρόνια, το οποίο σώζεται μέχρι σήμερα και έχει τα προσωπικά του αντικείμενα. Η χάρη του και η φήμη του διαρκώς μεγάλωναν, με αποτέλεσμα μεγάλο μέρος των δωρεών να κατευθύνεται στο μοναστήρι και μέσα σε 4 χρόνια να μεγαλώσει τόσο, φτάνοντας να έχει 15 μοναχές, χάρη στους προσκυνητές που είχαν αρχίσει να σειραίουν από όλη την Ελλάδα, ενισχύοντας με τις δωρεές τους την ανέγερση της μονής και του φιλανθρωπικού της έργου. Κάτω από ένα νεονόβιο πεύκο που φύτεψε ο ίδιος ο Άγιος Νεκτάριος με τα χέρια του, βρίσκεται ο μαρμάρινος τάφος του. Εκεί εκατοντάδες πιστοί σκύβουν με ευλάβεια και προσεύχονται. Δεν είναι λίγοι εκείνοι που περιγράφουν ότι άκουσαν ένα κρότο από τον τάφο του Αγίου σαν να χτυπά με τη ράβδο του. Η παράδοση λέει ότι ο Άγιος Νεκτάριος φανερώνει με αυτόν τον τρόπο την παρουσία του. Δεκάδες είναι και οι αναφορές για θαύματα του Αγίου τόσο εν ζωή όσο και μετά την κοίμησή του. Των θαυμάτων ρήθρα αναβλύσωναει, κατακλείζεις ιεράρχα Νεκτάριε, βορβορώδης επιχείσεις των παθών. Από γης περάτων έως άκρου της γης, των θαυμάτων σου η δύναμις έφτασε, διασώζουσα πιστούς πασής οργή. Πρόσυν πάση βλύζει ο σωστίος ναός και πηγάζει ιεράρχα Νεκτάριε, νέκταρ θείων γλυκασμού του θεϊκού. Ιατρεύεις πάθη, χαλεπά θαυμαστός και καρκίνου απανάτης Νεκτάριε, τους προστρέχοντας τη σκέπη σου πιστός. Ενέσχα της χρόνης ως αστήρ φαΐνος, ανατέκαλκας Νεκτάριε όσιε, και σχεδάζεις των παθών τον σκοτασμό. Την σεπτήν σου κάραν προσκυνούντες πιστός, ουρανίου ευωδίας πληρούμεθα, ανυμνούντες εν Νεκτάριε σοφέν. Αρετών εκφάντορ πρακτικός γεγονός. Πηγαίνουμε τώρα στο μοναστήρι της Παναγίας της Χρυσολεόντισσας, που χτίστηκε στις αρχές του 17ου αιώνα και είναι το παλαιότερο του νησιού. Βρίσκεται 1 χιλιόμετρο από τη μονή του Αγίου Νεκταρίου, ψηλά στο βουνό. Η Παναγία η Χρυσολεόντισσα θεωρείται προστάτηδα της Αιγίνης από τους κατοίκους του νησιού. Ήταν η αγαπημένη Παναγιά του Αγίου Νεκταρίου,
που ήταν η αιτία να επιλέξει ο Άγιος το νησί της Αίγινας για να ιδρύσει το μοναστήρι του εκεί. Πολύ συχνά την επισκεπτόταν και έμενε ώρες στο μοναστήρι προσευχόμενος στην εικόνα της, ώρες ατελείωτες. Όταν ειδοποιήθηκε για την ώρα του θανάτου του από τον Κύριο, κατέφυγε στο μοναστήρι για να δεηθεί στην Χρυσολεόντισσα, όπου έμεινε για 1 εβδομάδα πριν επιστρέψει στο δικό του μοναστήρι προσευχόμενος. Η μονή είναι σκαρφαλωμένη σε ένα κατάφυτο οροπέδιο περιτριγυρισμένο από βουνά στο κέντρο της Αίγινας. Ιδρύθηκε γύρω στο 1600 για να στεγάσει την εικόνα της Παναγίας Χρυσολεόντισσας. Η εικόνα μέχρι τότε βρισκόταν στην παραθαλάσσια μονή του Αγίου Λεοντίου κοντά στο χωριό Λεόντι, η οποία είχε επανελειμμένα καταστραφεί από πειρατές. Γι' αυτό οι μοναχοί της κατέφυγαν στην πιο προστατευμένη αυτή περιοχή μακριά από τη θάλασσα. Το συγκρότημα έχει διατηρήσει τη φρουριακή όψη που είχε ήδη από τον 17ο αιώνα. Έχει τετράγωνη κάτοψη και περιβάλλεται από ψηλά κτίρια κελιών με πυργίσκους, πολεμίστρες και μικρά παράθυρα τοποθετημένα ψηλά. Το καθολικό της μονής είναι τρίκλητη βασιλική, αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου, στον Άγιο Διονύσιο και στον Άγιο Χαράλαμπο. Στο εσωτερικό του εντυπωσιάζουν το όμορφο ξυλόγλυπτο τέμπλο του 1814 και η επαργυρωμένη εικόνα της Χρυσολεόντισσας, που λέγεται ότι χρονολογείται στον 15ο ή στον 16ο αιώνα. Και φρένεις τας καρδίας των πιστών, δεδεγμένος χάρη εκ Θεού δαψίνη, απεράπνεις τα καθαρτά πνεύματα και ιάσε ασθενείας χαλεπά. Εκ της εις πηγάζει Παναγίας ορού, παρακλήτου δωρεάς ο δωρήτος, ο νεκτάριαιος νέκταρ μυστικών. Και εδώ βρισκόμαστε στην Ιερά Μονή Χρυσολεοντίσσης, το πιο παλιό και ιστορικό μοναστήρι εδώ στην Αίγινα. Πολύ όμορφο, έχει και ζωάκια γύρω γύρω, κάποια ωραία παγόνια, και η διαδρομή είναι πολύ ωραία για να ανέβεις εδώ πάνω με υπέροχη θέα. Κάτω φαίνεται και ο ναός του Αγίου Νεκταρίου από ψηλά. Λείπεις Πάτερ προστατεύει των φυτών το Αγίο τεμένη σου και ζητούντον την θερμήν σου αρρωγή. Εκκλησία σώθης ορθοδόξου φωστήρ, εν εσιώτες τες ημέρες νεκταρίε, διαλύον της απάτης την αχλή. Λάμπριν θείς ακτήσιν εν αρέτου ζωής, οικονόμος μυστηρίων του πνεύματος, ανεδείχθης ο νεκτάριε σοφέ. Ησυχάρις Πάτερ, διασώζει πίστους, πάντα ούγαρ καταφθάνεις νεκτάριε, και λυτρούσε εκκινδύνων χαλεπών. Γνώση Θεία Πάτερ και σοφία πολύ, και ενεργής αληθούς ταπεινός έως την Αγίαν σου εκόσμησαζω. Και η υπέροχη θέα από τη διαδρομή που ανεβαίνεις για το μοναστήρι της Χρυσολεόντισσας. Φαίνεται απέναντι ο Άγιος Νεκτάριος και η Παλαιοχώρα, και μέχρι κάτω η Αίγινα
νοσιόντες οι πιστοί θεραπεύονται, νοσημάτων